Έχουμε την Ιφηγένεια λοιπόν και η Σάρα. Θα καλέσουν κοντά τους και τα δυο μας δελφίνια λοιπόν. Είπαμε ο Ερβής και ο Ιάσονας, οι οποίοι θα σας καλωσορίσουν με άλματα. So our dolphins welcome you with jumps. Τώρα λοιπόν, πάμε να σας χαιρετήσουν κιόλας με τον δικό τους ιδιαίτερο τρόπο. Έρχεται κοντά σας ο Ερμής για μια κοντινή ματιά και έρχεται να μιλήσουμε για την εξέλιξή τους. 65 εκατομμύρια χρόνια πριν, τα δελφίνια ήταν χερσαία πλαστικά, δηλαδή ζούσαν στη στεριά. Τα μπροστινά τους πόδια έχουν γίνει τα πλευρικά τους τερίγια και τα πίσω τους πόδια έχουν γυρίσει περί τους ουρά. Όπως επίσης είχαν γούνα, η οποία έχει εξαφανιστεί τελείως και στη μέση τους υπάρχει δύο δέρμα. So 65 million years ago, dolphins were land mammals. Today they're marine mammals. Their front feet